300 αδερφές και ο Λεωνίδας. Σήκω Λεωνίδα, ήρθε ένας αράπακλας να σε δει. Ήρθα για CD. Μάλλον, δεν κατάλαβα, κάτι τέτοιο. Το μόνο που ξέρω είναι ότι ήταν λίγο ψολαράς. Την έχω 22 πόντους. 22 πόντους. 22 πόντους, Καλό νούμερο. Εγώ την έχω 12. Αλλά γάμα καλύτερα. Τι να κλάσεις. Άμα δεν πιστεύεις, να, εδώ είναι τα παιδιά, όλους εδώ, ρώτα τους. Λεωνίδα, να την πάρω μια πιπά να τελειώνουμε. Έλα, κόψεις μαλάκες, πουστράκι. Λοιπόν, άκουση γαμημένα ραπή. Θα σου γαμίσω μικρό τσούτσουνε. Τι κάνεις μαλάκα? Ποιον είπες μικρό τσούτσουνο? Θα σου βάλω τα 22% στον κόλο. Τι κάνεις, αυτό που κάνεις είναι παραφροσύνη. Πολύ θα ήθελα να τη γλύψω. Παραφροσύνη, Παραφροσύνη! Εδώ είναι Μαρούσι! Να σου πω εγώ τα 22 που θα στα βάλω, βλάκα! Τι είναι καβλιάρι? Εμένα θα λέει. Τι είναι ψωλά? Φόρα αυτή την αηδία στο λαιμό σου. Θα σου φέρει γούρι. Είναι τυχερό. Για να δούμε. Γιατί έκλαιγε πουτανάδες? Μιλάτε ρε μουνόπανα. Κάποιος από εμάς την αμόλυσε. Εγώ την αμόλυσα. Σκατά στα μούτρα σας. 300 τρίχες στα αρχίδια μου είστε και κλάνεις. 300 τρίχες. Εσύ εκεί, τι δουλειά κάνεις? Στα χόντος. Εσύ τι κάνεις στη ζωή σου? Ξύνω τα αρχίδια μου. Εσύ? Γαμά τη μάνα σου. Μαρισιώτες, τι δουλειά κάνετε εσείς? Είδες μαλάκα? Έφερα περισσότερους βάζελους. Λοιπόν μαρισιώτες, πιείτε κανένα αλβανικό τσιγάρο να κλάσετε, γιατί το βράδυ θα πάμε να διπνήσουμε στα γκούντις! Πού είσαι μικρό τσούτσουνε? Λούγκρα, την έχεις 12 πόντους. Και 300 που τσόδεξε από πίσω που κουβαλάς έχουν σχηματίσει μια αρχιδόμπαλα. Ο μαλάκας εκεί πάνω είναι καραφλός και θέλει που τσόδεξε σε περούκα και εσύ έχεις 300. Εγώ λέω να τσιγαμίσουμε. Αυτός έχει ένα αρχίδι στην πλάτη του. Σε άκουσα τι είπες, δεν είναι αρχίδι. Εσύ είσαι αρχίδι. Ο πατέρας μου ήταν ένα μεγάλο αρχίδι. Λες να είμαι κι εγώ? Πέσε στα 4. Εσύ? Εγώ. Δεν θα γαμίσεις. Πέσε. Την καριόλα με το κολοφλαχτό της.
υγεία στο λαιμό σου. Θα σου φέρει γούρι. Είναι τυχερό. Για να δούμε. Όρμα αρχιδόμπαλα! Νίτσα! Πουτσότριες! Τώρα θα δεις ρε μουνί. Το μουνί! Άσκουθα. Το αρχίδι μέθησε. Πάρτα! Πάρε μου. Πώς αρέσει. Την Παναγία σου και τον Χριστό σου! Όπα μαν. Όπα ρε φίλε, βρωμάει το στόμα σου. Το στόμα μου θα σε γαμίσω! Τι μπόχα είναι αυτή, καλύτερα να πεθάνει. Όπα ρε μαν, σκότωσέ με καλύτερα. Καλύτερα έτσι. Φάρε αρχίδι. Λεωνίδα. Έλα. Τεβούλα. Είσαι μαλάκας. Μου το λέει και η μάνα μου. Έμοιασα στον πατέρα μου. Μαλάκες! Είναι εγώ 12 πόντους. Έτσι γεννήθηκα. Το βούλο Καριόλι. Πόσα κύκλωμα? Εδώ Καριόλα. Μου πω Λεωνίδα, θα το πάρεις και να το βάλεις φυλακτό στον κόλο σου. Μαλακισμένη. Μας γάμισες. Γιατί τσαντίστηκε τόσο, δεν καταλαβαίνω.